Περνάμε στο τρίτο μέρο τη αρχική μα εκπομπή. Είπαμε όμω να συνεχίσουμε τα τοπικά πρωταθλήματα και να πάμε στο γήπεδο των Καστελάνων, εκεί που έπαιξε πολύ με το περιβόλι. Δεν είπαμε, Βίκυ, τι έγινε σήμερα στι εκλογέ που είχαν οι παλέμαχοι του ΑΟΑ Κέρκυρα στα γραφεία τη ΕΠΣ. Ναι, έγιναν οι εκλογέ σήμερα από την παλιό διοικητικό συμβούλιο, η παλιά φουρνιά, την πούμε έτσι. Γιούργα Σοάκη, εγώ. Ο Χοντρογιάννης και ο Ψάλλας δεν βάλαμε υποψηφιότητα. Έγινε εκλογές, εκλέχθηκαν ο πρόεδρος, υπάρχει ο πρόεδρος της ομάδος, ο κύριος Κολιτάς, εκλέχθηκε ο κύριος Γιαννούλης, εκλέχθηκε ο Σπύρος ο Μπόρτς, ο Δημήτρης ο Μπόρτς, ο Σπύρος ο Ατσοπάρδης, ο Μανώλης ο Ροκίδης, ο Αντώνης ο Ζώτος, είναι το νέο διοικητικό συμβούλιο των παλεμάχων του ΑΟΑ Κέρκυρα. Ένα σύλλογος ο οποίος έκανε πάρα πολλές εκδηλώσεις φιλανθρωπικού χαρακτήρα, είχε μια πολύ μεγάλη δραστηριότητα και θεωρείται βέβαια από τους πιο δραστήριους συλλόγους παλεμάχων στην επαρχία, έτσι, δεν μιλάμε για τις μεγάλες ομάδες. Να ευχηθούμε στο νέο Διοικητικό Συμβούλιο να έχει δύναμη και να πετύχει ακόμα περισσότερα πράγματα. Ωραία. Λοιπόν, να πάμε τώρα εμείς να συνεχίσουμε την δράση στα τοπικά πρωταθλήματα και να πάμε στο γήπεδο των Καστελάνων Μέσης, εκεί που η Βολίδα φιλοξένησε την ομάδα της Αναγέννησης Περιβολίου. Λοιπόν, εδώ είναι το γήπεδο. Το μοναδικό γήπεδο με φυσικό χλωτάπητα. Θα γίνουν τα εγκαίνια την Κυριακή και στο γήπεδο. Όχι το μοναδικό, είναι κι άλλο ένα ακόμα με φυσικό χλωτάπητα, έτσι. Τον Αγίων 10. Αυτό λέω. Ναι. Δεν είναι σε κίνηση τώρα. Όχι. Θα γίνουν τα εγκαίνια, αυτό θα πω. Θα γίνουν τα εγκαίνια την Κυριακή στο γήπεδο των Αγίων 10. Αλλά οι πληροφορίες δεν τις έχω διασταυρώσει ακόμη. Λένε ότι η διοργανώτρια αρχή της Κέρκυρας το έχει βγάλει ως ακατάλληλο για να γίνονται ποδοσφαιρικοί αγώνες. Ποιο λόγος? Άμα σε ακούει κάποιος από την ΕΠΣ Κέρκυρας, μπορεί να μας το επιβεβαιώσει ή να το διαψεύσει. Παραλαμβάνω, δεν τις έχω διασταυρώσει τις πληροφορίες ακόμη, την πληροφορία μάλλον ακόμη. Θα το μάθουμε το προσεχές μέλλον, το προσεχές διάστημα. Λοιπόν, εδώ είναι το παιχνίδι. Η Βολίδα είναι στην επίθεση. Γίνεται από κεφαλιά assist του Κατσαρού. Ο μικρός, ο Παναγιωτάκης ο Βλάχος, πετυχαίνει τον γκολ, ανοίγει το σκορ. Ένας πολύ καλός ποδοσφαιριστής με εξαιρετική τεχνική κατάρτιση, η Βίκη, αριστεροπόδαρος. Εδώ γίνεται η σέντρα από δεξιά. Δεν διώχνει σωστά ο αμυντικός της Αναγέννησης Περιβολίου. Ο Κατσαρός εκεί ως που παίζει στην κορυφή της επίθεσης, πάει την μπάλα με το κεφάλι στο ύψος του πέναλτι και εκεί ο Παναγιώτης ο Βλάχος πετυχαίνει τον γκολ και δίνει το προβάδισμα στην ομάδα της Βολίδας. 1-0 η Βολίδα. Εδώ είναι μια φάση για την ομάδα της Αναγέννησης, απομακρύνει την μπάλα ο Γκόγκας. Η Βολίδα είναι πάλι στην επίθεση από αριστερά. Η μπάλα πηγαίνει νέο λάθος από την αμυντική γραμμή των φιλοξενούμενων. Γκολ για την ομάδα της Βολίδας. Κάνει το 0-2. Το 2-0, ο Ζήκο. Σαν γηπεδούχος που είναι. Ναι, έκανα λάθος εγώ, ναι. Κοίταξε τώρα η αμυντική γραμμή της Αναγέννησης. Δύο λάθη συνεχόμενα κάνει Βίκη σε αυτά τα γκολ. Λοιπόν, σπάει την μπάλα και ο Ζήκο μόνος του στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. 2-0 για την ομάδα της Βολίδας. Και τα δύο μέχρι στιγμής γκολ από το κέντρο της άμυνας της Αναγέννησης. Ναι, είναι καθαρά. Εδώ είναι μια κεφαγιά του Βαγγέλη του Τσεβανέδη. Διώχνει ο Γκόγκα σε κόρνερ. Πολύ ωραία απόκριση από τον Γκόγκα. Ναι, και ωραία κεφαγιά ήταν. Ναι. Λοιπόν, εδώ είναι η Αναγέννηση στην επίθεση. Η μπάλα πηγαίνει αριστερά. Ο Μίτσελ μπαίνει μέσα στη μεγάλη περιοχή. Κάνει το σουτ. Τελευταία στιγμή κοντράρει μπάλα και καταλήγει κόρνερ. Και εδώ είναι ακόμη μια φάση για την ομάδα της Βολίδας από δεξιά με τον Χούλιο. Η μπάλα πηγαίνει στον Κατσαρό, περνάει νέο λάθος από την άμυνα της Αναγέννησης. Τελικά προλαβαίνουν και αποσοβούν το γκολ οι παίκτες της Αναγέννησης. Α, είναι το πέναλτι εδώ. Εδώ είναι το πέναλτι που το έδειξε ο δεύτερος βοηθός, ο πρώτος βοηθός του παιχνιδιού. Να το δούμε. Στον ελεύθερο του Κολιτά. Ναι. Και υπήρχε και μια πεντάλεπτη διακοπή σε αυτόν τον αγώνα. Εδώ είναι η φάση. Εδώ ο παίχτης πέφτει κάτω. Εδώ ο παίχτης έχει δώσει χέρι.
Εδώ είναι το πέναλτι, εν πάση περιπτώσει. Που... Προφανώς. Δηλαδή το μόνο που μπορεί να έχει συμβεί είναι ο παίκτης που πέσε κάτω να βρήκε την μπάλα με το χέρι. Λοιπόν, το πέναλτι το έδωσε ο πρώτος βοηθός, έκανε σύμφωνα με το ρεπορτάζ, υπέδειξε στον διαιτητή. Αυτό δεν το καταλαβαίνω βέβαια, γιατί πιστεύω ότι ο διαιτητής ήταν πιο κοντά στη φάση από τον ποπτή. Μάλλον και με τη σύμφωνη γνώμη του βοηθού. Ο βοηθός έφυγε γρήγορα πάντως προς τα εκεί. Εδώ είναι μια φάση για την ομάδα της αναγέννησης που μειώνει το σκορ σε 3-1. Είδαμε τη φάση βέβαια που δόθηκε το πέναλτι δύο φορές. Σε επανάληψη. Εδώ είναι το γκολ της αναγέννησης. Μέσα στην περιοχή. Ωραία η τρίπλα του Τσεβανέδη. Το σούτ, η μπάλα στα δίχτυα. Ωραία ενέργεια. Γενικά λέω, ήταν πολύ καλή ενέργεια. Ναι. Εδώ είναι η αναγέννηση πάλι μέσα στη μεγάλη περιοχή, προσπαθεί να πιέσει. Τελευταία στιγμή απομακρύνει την μπάλα σε πλάγιο ο αμυντικός της Βολίδας, που λίγο πριν περάσει τη γραμμή. Και η Βολίδα στην επίθεση, από δεξιά μπαίνει μέσα στη μεγάλη περιοχή. Και ο Παναγιώτης ο Βλάχος πάλι πετυχαίνει δεύτερο γκολ. Δύο γκολ σημείωσε σε αυτόν τον αγώνα. Και είναι το 4-1 για την Βολίδα. Πολύ σημαντική η νίκη, που της δίνει δυνατότητα να ταινίζει το μέλλον της μεγαλύτερης ισοδοξίας στην Α1 κατηγορία της Κέρκυρας. Δεν υπάρχει offside βέβαια, το είδαμε σε επανάληψη σε αυτή τη φάση. Λοιπόν, την ώρα που έδωσε ο διαιτητής το πέναλτι, υπήρχε μια πεντάληπτη διακοπή στον αγώνα, γιατί η απόφαση προκάλεσε τις διαμαρτυρίες των φιλοξενούμενων. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτά ήταν οι φάσεις και τα γκολ από το παιχνίδι αναγέννησης περιβολίου, Βολίδα αναγέννησης περιβολίου. Πάμε εμείς τώρα να δούμε τις δηλώσεις μετά το τέλος του αγώνα. Δύο ομάδες δύσκολο, προερχόμαστε και δύο ομάδες από ήτες. Δεν έκαναμε καλό ξεκίνημα. Η ομάδα μου ευθύγει για τις ευκαιρίες που έκανε να τις κάνει γκολ. Είχε και αρκετές ευκαιρίες στο περιβόλι. Τελικά καταφέραμε εμείς να πάρουμε ένα πολύτιμο τρίποντο που το χρειαζόμαστε για τη συνέχεια. Θέλω να ευχαριστήσω τα παιδιά από το περιβόλι. Θέλω να ευχαριστήσω όλους για αυτό το παιχνίδι. Ήταν ένα παιχνίδι ήσυχο και ελπίζω να μας ανταποδώσουν στο γωγείο που θα πάμε. Παρθενική μου εμφάνιση σήμερα, ντεμπούτο με τη μεγάλη ομάδα. Πιστεύω ήταν μια δίκαιη νίκη για την ομάδα μας. Η νίκη αποτελούσε και μονόδρομο. Έπρεπε ούτως ή άλλως να κερδίσουμε. Το γεγονός ότι ο προπονητής έδωσε χρόνο συμμετοχής και στα μικρά παιδιά από τη στιγμή που διασφάλισε το παιχνίδι, πιστεύω ήταν πολύ σωστό. Εντάξει, κοιτάζουμε τα επόμενα παιχνίδια. Να προχωρήσουμε και πιστεύω και όλοι οι μικροί θα δικαιωθούμε και θα παίξουμε. Αυτά λοιπόν από τις δηλώσεις. Να πάμε σε ένα άλλο παιχνίδι τώρα. Θα πάμε με Βόρεια Κέρκυρα τώρα. Πάμε στη Βόρεια Κέρκυρα. Πάμε στο γήπεδο των Αβιωτών, εκεί που ο Οδυσσέας αντιμετώπισε την Ολυμπιάδα Καρουσάδων και έφτασε στη νίκη με σκορ 2-1. Στο τοπικό ντέρμπι. Λοιπόν, εδώ είμαστε στο γήπεδο των Αβιωτών, που είχε πάρα πολύ κόσμο βίκη ο αγώνας. Φυσιολογικό αυτό βέβαια. Βέβαια. Να πούμε ότι ο Οδυσσέας είχε και πολύ καλή παρουσία σε όλη τη διάρκεια του πρώτου μέρους. Για 30 λεπτά δηλαδή ήταν πάρα πολύ καλός, δημιούργησε ευκαιρίες. Εδώ είναι το γκολ 1-0 για τον Οδυσσέα, είναι μόλις το 6ο λεπτό. Ο Κατσαρός από δεξιά αλλά με το αριστερό πόδι, κοίταξε, παίρνει την μπάλα. Από δεξιά με το αριστερό πόδι, επιχειρεί τη σέντρα σούτ, ξαφνιάζεται ο τερματοφύλακας Μιγιώτης και παίρνει και αναγκάζεται να μαζεύει την μπάλα από τα δίχτυα του. Λοιπόν, είχε ένα παίχτη ο Οδυσσέας, εδώ είναι το γκολ για την ομάδα της Ολυμπιάδας με τον Νικολάου. Είναι η δεύτερη φορά στη διάρκεια του πρώτου μέρους που η Ολυμπιάδα έφτασε στην αντίπαλη περιοχή και μπόρεσε στην εκπνοή του πρώτου μέρους. Είναι στο τελευταίο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου Βίκη να πετύχει τον γκολ της σοφάρισης. Ο Οδυσσέας πριν είχε χάσει, είδαμε το δοκάρι πριν του γραμμένου, με το σουτ που έκανε έξω από την μεγάλη περιοχή. Μπάλα βρήκε στο ριζόντιο το δοκάρι και ο ίδιος παίχτης πρόλαβε και έκανε νέα κεφαγιά και έστειλε την μπάλα δίπλα από το αριστερό κάθετο δοκάρι του Μιγιώτη. Εδώ είναι η σέντρα από δεξιά.
Ήταν στο πρώτο ημίχρονο ο Οδυσσέας έπρεπε να κερδίσει εύκολα την Ολυμπιάδα. Στο δεύτερο όμως η Ολυμπιάδα, βοηθούμενη στο ψυχολογικό τομέα από τον γκολ που πέτυχε στην εκπνοή του πρώτου μέρους, ανέβασε απόδοσή της. Από την αρχή του δεύτερου ημιχρόνου χρησιμοποιήθηκε ο περσινός πρώτος χώρος της ομάδας, ο Σπύρος Μαντούνος, στην προσπάθεια να γίνει πιο απειλητική. Και εδώ είναι η σέντρα του Μωραΐτη από δεξιά, ο Σπύρος ο Γραμμένος, θα πω για αυτόν τον παίχτη. Πρόλαβε τον τερματοφύλακα στην έξοδο και με κεφαλιά στο 75 πέτυχε τον γκολ για την ομάδα του Οδυσσέα που ήταν αρκετό για να του χαρίσει τους 3 βαθμούς. Βλέπεις η σέντρα βγήκε από εδώ δεξιά. Πετάγεται ο Γραμμένος από το πουθενά, μπορούμε να πούμε. Δεν το πήρε κανείς χαμπάρι από την άμυνα της Ολυμπιάδας και πέτυχε τον γκολ που ήταν αρκετό. Βέβαια, θα πρέπει να πούμε, Γιώργο, ότι θα πρέπει σε αυτό το γήπεδο. Το κανονίσαμε. Να υπάρξει στο κέντρο μια εξέδρα για να μπορεί να τραβήξουν κάποια στιγμιότυπα. Η εξέδρα ήταν, είναι κοντή εξέδρα βέβαια, αλλά το ζητήσαμε από τους ανθρώπους του Οδυσσέα, από τον κύριο Αλέκο συγκεκριμένα, και θα μας τοποθετήσει μια βάση, κάτι τέλος πάντων, στο μπάγκο, πίσω από τους μπάγκους. Γιατί πάλι δεν μπορούμε να τραβήξουμε λόγω που είναι ο ίδιος κόντρα. Βέβαια, γιατί και άλλα θα θέλεις για να δεις τα γκολ, έτσι. Ναι. Λοιπόν, έχει λυθεί το θέμα. Οι άνθρωποι του Οδυσσέα είναι άψογοι. Ναι, ό,τι έχουμε ζητήσει για να μπορούμε να καλύψουμε τους αγώνες είναι κύριοι και νομίζω ότι την επόμενη φορά που θα πάμε εκεί θα είμαστε σε πολύ καλύτερη κατάσταση. Λοιπόν, να πω κάτι για τον Γραμμένο. Ο Γραμμένος είναι ο ποδοσφαιριστής ο οποίος αγωνίστηκε χρόνια στον Όλυμπο, στην Δέλτα Εθνική κατηγορία, επέστρεψε στο τοπικό μετά από πάρα πολλά χρόνια και δείχνει φέτος στον Οδυσσέα πραγματικά σπουδαίο χαρακτήρα και με τις εμφανίσεις που κάνει θεωρώ ότι είναι πολυτέλεια για αυτή την κατηγορία. Αυτό θέλω να πω ότι ένας παίκτης που είχε μια πολύ καλή προσφορά και μια πολύ καλή απόδοση στην Δέλτα Εθνική, πώς δεν έπαιξε γάμα εθνική και πήγε στο τοπικό. Είναι κάτι που βέβαια... Μπορεί να μην είχε κίνητρο να συνεχίσει να παίξει αυτό το επίπεδο, αλλά επειδή τον είδα δύο φορές, δύο συνεχόμενες αγωνιστικές, τόσο στο Περιβόλι όσο και το Σάββατο, νομίζω ότι είναι μια ομάδα μόνος του. Έχει βοηθήσει μέχρι στιγμής τα μέγιστα την ομάδα του Οδυσσέα και η παρουσία του προχθές, το Σάββατο το μεσημέρι, το απόγευμα στο γήπεδο του Οδυσσέα ήταν καταπληκτική. Έχουμε δηλώσεις. Βεβαίως. Πάμε να δούμε τι δήλωσαν οι πρωταγωνιστές του αγώνα μετά το τέλος του παιχνιδιού. Έγινε για μια ακόμη φορά αυτό που έγινε στα προηγούμενα παιχνίδια. Δυστυχώς δεχτήκαμε πάρα πολύ γρήγορα γκολ. Νομίζω ότι μέχρι το 10ο λεπτό σε όλα τα παιχνίδια βρισκόμαστε πίσω στο σκορ. Αυτό ασφαλώς και επηρεάζει την ομάδα μας. Όπως γνωρίζετε, στερούμαστε εμπειρίας φέτος με τις αλλαγές που έγιναν στο ρόστερ και αυτό μας επηρεάζει πολύ. Αργούμε μετά να μπούμε στο παιχνίδι. Στο πρώτο ημίχρονο, η ομάδα μου μπήκε στο παιχνίδι, θεωρώ, μετά το 30-35 που αρχίσαμε, βάλαμε λίγο την μπάλα κάτω και βγήκαμε από τα πλάγια, κάναμε μορισμένες επιθέσεις. Βάλαμε ένα πολύ όμορφο γκολ. Ήμασταν τυχεροί, μπορώ να πω, αλλά ήταν και μια όμορφη ενέργεια από τα πλάγια. Ισοφαρίσαμε. Το παιχνίδι άλλαξε στο δεύτερο ημίχρονο. Αισθανόμουν από τον πάγκο ότι ήταν θέμα χρόνου να βάλουμε τον γκολ. Οφείλω να πω ότι μπορούσαμε για να το δεχτούμε και όπως έγινε σε μια φάση. Ήταν ένα παιχνίδι που πήγαινε μπάλα πάνω κάτω στο δεύτερο ημίχρονο, ροντέο. Ακριβώς αυτό έγινε. Αυτό. Εγώ πίστευα ότι σε κάποιες αντιπιθέσεις οι ποδοσφαιριστές μας θα μπορούσαν να σκοράρουν. Δεν έγινε κάτι τέτοιο, έγινε την αντίπαλη ομάδα. Και οι δύο ομάδες μπορούσαν να πάρουν την νίκη. Ίσως ο πιο τυχερός, ο πιο ικανός θα έβαζε τον γκολ που θα έδινε και τους 3 βαθμούς. Ήταν ένα κωβικό παιχνίδι για τη δική σας ομάδα σήμερα που προηγούσατε από 3 αρνητικά αποτελέσματα. Δεν μπορώ να πω ότι ήταν κωβικό το παιχνίδι το σημερινό, διότι η ομάδα έχει ιδιαίτερα χαρακτηριστικά φέτος. Στερούμαστε εμπειρίας και κάποιους βασικούς μας ποδοσφαιριστές τους έχουμε με πολύ λίγες προπονήσεις, με χαμηλό επίπεδο φυσικής κατάστασης. Σε μια δύσκολη έδρα εδώ, ένα τοπικό ντέρμπι και η ήττα ήταν μέσα στο παιχνίδι. Οπότε θεωρώ ότι δεν είναι κάτι, ας πούμε, που ήταν απρόσμενο για μας. Βέβαια, έτσι όπως εξελίχθηκε, πιστεύω ότι μπορούσαμε να κερδίσουμε. Αυτό που εγώ θέλω να κρατήσω είναι ότι η ομάδα παιχνίδι με παιχνίδι ανεβάζει την απόδοσή της
Και κάποια στιγμή φυσικά πρέπει αυτό να συνδυαστεί και με τη συγκομιδή βαθμών, γιατί πραγματικά η συγκομιδή μέχρι τώρα είναι μηδαμινή. Αυτό. 0 βαθμούς λέει το κοντέρ. 0 βαθμούς είναι κάτι πάρα πολύ άσχημο που βιώνουμε όλοι μας. Είναι πρωτόγνωρο. Δεν αρμόζει στην ομάδα μας. Όμως για μια ακόμη φορά θέλω να πω ότι η ομάδα έχει μέλλον, γιατί πραγματικά έχουμε λίγο διάστημα που άρχισε και δουλεύει σωστά. Και όλος ο κόσμος, αν έχει υπομονή, θα δει ότι σιγά σιγά η ομάδα θα ανέβει και θα πάρει και τα αποτελέσματα που πρέπει. Εσείς οι προπονητές λέτε ότι στο ποδόσφαιρο παίζει ρόλο και η ψυχολογία και η τύχη. Από εδώ και πέρα που η ομάδα της Ολυμπιάδας έχει 0 στα 4, χωρίς καμία βαθμολογική συγκομιδή, στις πρώτες 4 αγωνιστικές, πόσο δύσκολο είναι ο τομέας στην ψυχολογία και πόσο δύσκολο είναι για εσάς να δώσετε τους ποδοσφαιριστές το κίνητρο να αγωνιστούν για να πάρουν τους βαθμούς που χρειάζονται? Ο τομέας ψυχολογία, νομίζω το είπατε και εσείς πριν, ότι στο πρώτο ημίχρονο δεν ήμασταν καλοί. Αυτό πιστεύω ότι οφείλεται κυρίως στο γρήγορο γκολ που δεχτήκαμε. Πάλι ένα γκολ χωρίς, μπορώ να πω, να γίνει κάποια ευκαιρία και έπεσε η απόδοσή μας. Είμαστε πολύ ευαίσθητοι, μπορώ να πω, σε αυτό το τομέα. Οι 0 βαθμοί οπωσδήποτε δημιουργούν άγχος σε μια ομάδα, όχι μόνο στη δική μας, έτσι σε οποιαδήποτε, είναι γεγονός αυτό. Είναι φυσιολογικό. Εγώ θέλω να πω όμως ότι πραγματικά η ομάδα δουλεύει καλά το τελευταίο διάστημα. Δυστυχώς, ξαναείπα, δεν είχαμε πολύ χρόνο τους ποδοσφαιριστές που θέλαμε στη διάθεσή μας. Η αλήθεια είναι ότι πρέπει να αντιδράσουμε. Το να λέμε συνέχεια ψυχολογία, άγχος, εντάξει, ισχύει, αλλά μέχρι ένα σημείο. Πρέπει η ομάδα να αντιδράσει. Και εγώ πιστεύω ότι θα αντιδράσει σύντομα. Πρώτο ημίχρονο, το λιγότερο που έπρεπε να προηγούμαστε ήταν 3-1, ήταν και λίγο πιστεύω. Μια δράνεια της άμυνας στο 45, βρεθήκαμε στο 1-1 όπως έγινε και στο περιβόλι πάλι κάτω, είχαμε το ίδιο φαινόμενο. Εντάξει, στο δεύτερο μήχρονο πιστεύω ότι είχαμε λίγο παραπάνω άγχος από αυτό που πρέπει να έχουμε. Δεν βάλαμε την μπάλα κάτω όπως μπορούμε και ξέρουμε να κάνουμε και δημιουργήθηκαν, ήταν ένα παιχνίδι περίεργο, η μπάλα πήγαινε πάνω κάτω χωρίς να υπάρχει κέντρο από καμία ομάδα πιστεύω. Και εντάξει, ευτυχήσαμε με ένα γκολ του Σπύρου του Γραμμένου που πιστεύω ότι ήταν ο καλύτερος παίκτης του αγώνα. Να πάρουν 3 βαθμούς που τους έχουμε πάρα πολύ ανάγκη. Ο Κότς, είπες πολύ σωστά ότι δεν υπήρχε κέντρο στο δεύτερο ημίχρονο, καμία από τις δύο ομάδες. Ήταν ένας λόγος από την πίεση που είχατε και οι δύο για να φτάσετε στην κατάκτηση των 3 βαθμών. Εντάξει, μια φορά η πίεση. Μιλάμε συνεχώς, λες πίεση, λες και παίζουμε τελικό Champions League. Εντάξει. Αλλά είναι αρχή του πρωταθλήματος και ο κάθε προπονητής, η κάθε ομάδα θέλει τους βαθμούς. Τους βαθμούς τους θέλουμε, αλλά να μην κοιτάμε πάντα να παίζουμε βαθμούς με έναν ορθόδοξο τρόπο. Όταν στο πρώτο ημίχρονο, αφού είχαμε ένα στυλ παιχνιδιού καλό και μας πήγε καλά, άσχετα αν χάσαμε τα γκολ, γιατί στο δεύτερο ημίχρονο δεν κρατήσαμε αυτό. Και ανέβασε απόδοση όμως και η Καρουσάδα στο δεύτερο ημίχρονο. Ανέβασε γιατί πιστεύω παίξαμε στο στυλ που θέλουν να παίξουν αυτοί. Παρασυρθήκατε. Μακρινές μπαλιές, ναι. Και αυτό ευνόησε τους Καρουσάδες, μπήκε και μέσα και ο Στάθης ο Μπαντούνος, έσπασε λίγο μπάλες στην κορυφή, ο Σπύρος ο Μπαντούνος, ναι, και εκεί πιστεύω ότι έγινε το θέμα. Στο δεύτερο ημίχρονο είδαμε ένα παιχνίδι πραγματικά ροντέο. Η μπάλα πήγαινε συνεχώς πάνω κάτω. Κάποια στιγμή φοβηθήκατε ότι εδώ στην έδρα σας μπορεί να έχετε και απώλεια βαθμών. Ναι, πραγματικά φοβηθήκαμε ότι μπορεί να γίνει και αυτό. Γιατί οι Καρουσάδες είναι μια πολύ καλή ομάδα, άσχετα αν έχει 0 βαθμούς. Πιστεύω ότι δεν της αξίζει να είναι εκεί που είναι. Και πιστεύω ότι στην πορεία θα έχει καλύτερη βαθμολογική συγκομιδή. Αυτή η νίκη πλέον είναι η δεύτερη για την ομάδα του Οδυσσέα. Είπατε την προηγούμενη εβδομάδα ότι σιγά σιγά ανακάπτει. Ναι, πιστεύω σιγά σιγά τώρα και αυτή η διακοπή που είναι 15 μέρες. Θα έρθουν κάποια παιδιά που έχουν ξεκινήσει σιγά σιγά προπόνηση και θα βοηθηθούμε και θα είμαστε καλύτεροι στη συνέχεια. Επιστρέφει και ο Γιάννης Μουζακίτης. Θα παίξει κύπελο μεθαύριο, θα παίξει και στο τουρνουά του Χαμόγελου του Παιδιού, ένας σπουδαίος ποδοσφαιριστής. Αλλά δεν θα έχει το δάσκαλο, τον Κυριάκο του Ταχταζή, ο οποίος πήρε μετάθεση στους Παξούς ως εκπαιδευτικός και είναι μια σημαντική αποστολή. Σε πολύ, ναι. Λοιπόν, ο Οδυσσέας. Να δούμε και τι λένε οι ποδοσφαιριστές. Ναι, να πάμε να δούμε. Στους πρωταγωνιστές. Τι δήλωσαν ο Σπύρος ο Γραμμένος και ο Δημήτρης Μωραΐτης, ποδοσφαιριστές του Οδυσσέα Αυγιατών. Καταρχήν, ξέραμε από την αρχή ότι ήταν ένα ντέρμπι. Παρόλο που έχει 0 βαθμούς η Καρουσάδα, είδαμε όλοι ήταν πολύ καλή ομάδα. Θεωρώ ότι είχαμε από ένα ημίχρονο καθένας. Το πρώτο ημίχρονο ήταν 3-4-0 υπέρ μας. Τελικά πήγε 1-1. Στη μοναδική ευκαιρία που έκανε η Καρουσάδα στην Ολυμπιάδα, κατάφερε και σκόραρε. Στο δεύτερο ημίχρονο θεωρώ ότι ήταν καλύτερη. Φανήκαμε λίγο κουρασμένοι. Παρ' όλα αυτά, καταφέραμε. Σκοράραμε και πήραμε τη νίκη. Στο δεύτερο ημίχρονο η μπάλα πήγαινε συνεχώς πάνω κάτω. Ήταν θέμα χρόνου να μπει κάποιο γκολ, αφού το σκορ του πρώτου ημίχρονου ήταν 1-1. Τελικά σέντρα δική σου και φαγιά του Γραμμένου γκολ. Καταρχήν θεωρώ ότι και δύο ομάδες δεν ξεκίνησαν πολύ καλά όσον αφορά το πρωτάθλημα. Τα περισσότερα παιδιά εργαζόταν, κάποια παιδιά εργάζονται ακόμα. Σιγά σιγά βλέπω ότι, όπως είπες, η μπάλα πάει πάνω κάτω, άρα
ερχόμαστε σε μια φυσική κατάσταση καλύτερη. Και πρόβλημα νομίζω στο δεύτερο ημίχρονο, κυρίως για τη δική σας ομάδα στον χώρο του κέντρου. Ειδικά όταν μίλαμε με 10 παίκτες, είχαμε ακόμα μεγαλύτερο πρόβλημα. Πάντως πιστεύω ότι μίλησε η ψυχή της ομάδας. Έχουμε καινούρια ομάδα. Θέλουμε λίγο πίσω του χρόνου. Κάνουμε κάποιες νίκες αγχωτικές. Θεωρώ θα βρούμε και εμείς τα πατήματά μας. Η αλήθεια είναι ότι δεν σας επηρέασε η βαριά ήττα της προηγούμενης αγωνιστικής και η εμφάνιση που είχατε. Όχι, την αφήσαμε πίσω την εμφάνιση. Όλοι τα παιχνίδια είναι ντέρμπι. Δεν θεωρούμε δηλαδή ότι κάποια ομάδα, αν μας κερδίσει, πρέπει να μας πάρει από κάτω. Και ήταν μέσα στο πρόγραμμα. Το θέμα είναι να μην τα παρατάμε. Και ακολουθεί και ένα ακόμη δύσκολο παιχνίδι για το πρωτάθλημα. Πιστεύω με τη διακοπή τώρα του πρωταθλήματος. Την άλλη εβδομάδα έχουμε διακοπή. Θα επιστρέψουν κάποια παιδιά τώρα που τελείωσαν τις δουλειές τους και θα δείξουμε πιο δυνατοί. Θα είναι βάλσαμο δηλαδή αυτή η διακοπή. Ακριβώς. Ήταν μια αγχωτική νίκη. Κοιτάξτε, είμαστε νέα παιδιά. Νέα παιδιά με την έννοια ότι και εγώ τώρα ήρθα, εγώ τους μαθαίνω. Θέλει δουλειά πάρα πολύ. Είναι πολύ δύσκολη η κατηγορία φέτος. Πρέπει να ακούσουμε τον προπονητή μας, να δουλέψουμε. Και μέσα από τη δουλειά πιστεύω ότι θα βγει και αποτέλεσμα. Στο πρώτο ημίχρονο, Δυσσάς, νομίζω ίσως να έχει κάνει την καλύτερη του φετινή εμφάνιση μέχρι τώρα. Τι ήταν αυτό που τον οδήγησε στα αποδυτήρια με το σκορ να είναι ισόπαλο? Δεν ξέρω, ειλικρινά. Ήμασταν πολύ καλοί, δεν μας βγήκαν ευκαιρίες, όπως είδατε και εσείς οι δικές μου και κάνα δύο άλλες. Μας πήρε λίγο από κάτω και μπήκε λίγο πιο δυνατά. Δώσαμε ελπίδες στον αντιπάλο να πιστέψει ότι μπορεί να γυρίσει το παιχνίδι. Στο δεύτερο ημίχρονο η μπάλα πήγαινε συνεχώς πάνω κάτω. Νομίζαμε ότι η μία ομάδα ή η άλλη θα πετύχει γκολ. Τελικά ήσουν εσύ που πετύχει το νικητήριο. Το πίστευα εγώ πολύ από την αρχή. Εγώ του είπα και στα αποδυτήρια από εδώ μέσα: δεν φεύγω αν δεν νικήσει η ομάδα. Δεν μπορούμε να έχουμε στην έδρα μας και να κάνουν άλλη κουμάντο εκτός από εμάς. Του το είπα. Τυχερό ήμουν εγώ, το βάλω τον γκολ. Αναταχτά χρονικά διαστήματα εντός αγωνιστικού χώρου έδινε οδηγίες στους συμπαίκτες σου. Είναι και αυτό ένας ξεχωριστός ρόλος για σένα στην ομάδα του Οδυσσέα. Ναι, μου έχει δώσει παραπάνω ευθύνη ο Τάσος, ο προπονητής μας. Τι να κάνω, ήρθα από μεγαλύτερη κατηγορία και προσπαθώ να βοηθήσω τα νέα παιδιά ό,τι μπορώ. Μετά το πέρας των 4 πρώτων αγωνιστικών, πώς βλέπεις το επίπεδο αυτής της κατηγορίας και πώς νιώθεις εσύ που έχεις να παίξεις, νομίζω, από τα πηγαίνεις λυκείο? Μ' αρέσει αυτή η κατηγορία, μπορώ να πω. Είναι δυνατή. Εντάξει, τι να πω. Θα ήθελα να συνεχίσω εκεί που ήμουν. Αλλά εντάξει, δεν είμαι καθόλου. Είναι μια δυνατή κατηγορία και το ευχαριστούμε εξίσου όπως στην προηγούμενη ομάδα. Σήμερα βοήθησε και ο καιρός, είχε τον κατάλληλο καιρό για ποδόσφαιρο, εκτός από εσάς που είχε λίγο ζέστη κτλ. Και ήρθε πολύ κόσμο στο γήπεδο. Ναι, τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η νίκη είναι για αυτούς. Κάθε Κυριακή, κάθε Σαββάτο θα παίζουμε για αυτούς. Και κάθε Σαββάτο τους θέλουμε και πιο κοντά μας. Όταν αυτοί κοντά μας, θα είμαστε και εμείς κοντά τους. Είναι μια νίκη ψυχολογίας μετά τη βαριά ήττα της προηγούμενης αγωνιστικής για τη συνέχεια του Οδυσσέα? Είναι, απ' όλα είναι μια σημαντική νίκη. Και για να είμαστε κοντά στη βαθμολογία, και για τους στόχους που έχουμε θέσει, και για την ψυχολογία τη δικιά μας, και για τον προπονητή μας, και για τους παράγοντες που έχουν δώσει κάποια χρήματα φέτος. Για όλους είναι μεγάλη νίκη. Αυτός ήταν ο Σπύρος ο Γραμμένος, ο φυσικός ηγέτης πλέον αυτής της ομάδας, Οδυσσέα Βιωτών. Εμείς έχουμε ακόμη άλλο ένα παιχνίδι με φάσεις και γκολ. Είναι το κοντό καλλιτεχνικό. Αλλά λοιπόν, μετά τη διαφημίση όμως. Ναι, αλλά μας πιέζει πλέον ο χρόνος, έχουν αλλάξει τα δεδομένα και πρέπει να πάμε σε διαφημίση. Ένα ακόμη διαφημιστικό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε εδώ με το τέταρτο μέρος της απόψης μας εκπομπής.